Γεια χαρά παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Εμείς σίγουρα περνάμε υπέροχα εδώ στο Μεγανήσι. Ήθελα να κάνω ένα μικρό βίντεο για να μιλήσω για κάτι που με ρωτάνε πολύ συχνά κάποιοι. Ποιο είναι το καλύτερο έδαφος, δηλαδή το καταλληλότερο υλικό για το στάβλο μας, για το περιβάλλον σταυλισμού του αλόγου μας. Λοιπόν, πρόκειται για ένα υλικό για το οποίο εγώ για πρώτη φορά έμαθα από κάποια άτομα στην Αμερική, τα οποία ασχολούνται μόνο με ξυπόλυτα άλογα και το χρησιμοποιούν στο δικό του στάβλο. Αλλά η αλήθεια είναι πως για πρώτη φορά έγραψε γι' αυτό ένας παλιός μας πρόγονος εδώ στην Ελλάδα. Δεν είναι άλλος από τον Ξενοφόνη. Το υλικό αυτό είναι αυτό εδώ, το μικρό βότσαλο, το οποίο κάποιοι το λένε και κροκάλα. Στην Αμερική το λένε pea gravel, επειδή pea είναι το μπιζέλι και το λένε έτσι επειδή έχει το μέγεθος του μπιζελιού. Βέβαια εδώ υπάρχουν και κάποια μεγαλύτερα βότσαλα, δεν μας πειράζει αυτό. Είναι πάρα πολύ άνετο για να ξαπλώσει πάνω το άλογο και να κυλιστεί. Αλλά ο λόγος που εμείς το συμπαθούμε είναι χάρη σε δύο πολύ σημαντικές ιδιότητες που έχει. Η πρώτη ιδιότητα είναι ότι στραγγίζει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, ειδικά το χειμώνα, δεν θα έχεις ποτέ θέμα με λάσπες, νερά, τα ούρα, τις κοπριές. Την κοπριά μπορείς να τη μαζέψεις με ένα πλαστικό πιρούνι πολύ εύκολα. Και η δεύτερη ιδιότητα είναι ο τρόπος με τον οποίο επηρεάζει τις οπλές των αλόγων, αυτό που μας ενδιαφέρει και μας περισσότερο. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα τις βοηθάει να σκληρύνουν, χωρίς όμως να κινδυνεύουν να τραυματιστούν. Δηλαδή, σε αντίθεση με τα κοινά χαλίκια που είναι κοφτερά και κινδυνεύει να δημιουργηθεί κάποιο αιμάτωμα στην οπλή. Και το δεύτερο είναι ο τρόπος που φροντίζει την οπλή, δεν την αφήνει να μακρύνει και στρογγυλεύει τα τυχώματα σαν ένα φυσικό γυαλόχαρτο. Για να δούμε λοιπόν τι οπλές έχουν τα ζώα που ζουν σε αυτό το υπόστρωμα. Πόδι. Ωραία, εδώ βλέπετε την οπλή από το μικρό θηλυκό μουλαράκι. Εκ πρώτης όψεως οι φτέρνες φαίνονται χαμηλές και σαν να έχουν μετακινηθεί μπροστά, αλλά μην μπερδεύεστε και τις συγκρίνετε με του αλόγου, γιατί γενικά στα μουλαράκια όπως και στα γαϊδουράκια η χελιδόνα βρίσκεται ανατομικά πιο πίσω. Λίγο εδώ την κεντρική άβλακα θα χρειαστεί να τη διορθώσω, να την ανοίξω με τη ράσπα μου, και λίγο το τείχομα, αλλά γενικά η εικόνα αυτού του νυχιού είναι ικανοποιητική αν σκεφτεί κανείς ότι δεν το έχει αγγίξει ποτέ ανθρώπινο χέρι. Οπότε για να φτιάξουμε λίγο το τείχομα. Κάναμε τη ράσπα γιατί το μαχαίρι δεν υπάρχει περίπτωση να κόψει τέτοια οπλή. Το μόνο που θα καταφέρω θα είναι να το χαλάσω. Βλέπεις εδώ η κεντρική άβλακα πάει βαθιά. Ωραία. Το μπροστά αριστερό από το αρσενικό μουλάρι. Πολύ καλύτερα όσον αφορά τις φτέρνες, αλλά πάλι βλέπετε η χελιδόνα είναι πιο πίσω. Εδώ έχουμε αρκετό βάθος στην κεντρική άβλακα. Πρέπει να κάνουμε θεραπεία. Αλλά και πάλι πολύ καλή κατάσταση για μια οπλή που δεν την έχει φροντίσει ποτέ ανθρώπινο χέρι. Και εδώ πρέπει να ανοίξουμε λίγο τις άβλακες να μην μαζεύουν κοπριά. Δηλαδή με μια μικρή συντήρηση αυτές οι οπλές θα ήταν άψογες. Και εδώ βλέπετε μια οπλή από ένα γαϊδουράκι 26 χρονών,
δεν το έχει πειράξει ποτέ κανένας. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να το έχει πειράξει ποτέ κανένας. How many years she was dumped in that field? 10, I thought I heard. 10. Κοίτα τώρα τι μου κάνει. Τι θέλει? Bunny! Δεν είναι καρότο. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, δεν ήταν τυχαίο που ο Ξενοφών έγραφε για αυτό το υλικό στο βιβλίο του Περιηπικής. Μην ξεχνάτε ότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ούτε πέταλα ούτε μποτάκια έτσι ώστε να προστατεύονται οι οπλές των αλόγων τους. Γι' αυτό και δημιούργησαν μια θεωρία η οποία τι έλεγε, ότι το περιβάλλον σταυλισμού πρέπει να είναι το ίδιο με το περιβάλλον το οποίο υπέβουμε. Έτσι ώστε οι οπλές των αλόγων να είναι πάντοτε στεγνές και πάντοτε σε φόρμα και έτοιμες, έτσι ώστε να διανύσουν αρκετά χιλιόμετρα. Αυτά λοιπόν, ελπίζω οι πληροφορίες να σας φανούν χρήσιμες και να πάρετε παράδειγμα από έναν όμορφο στάβλο όπως αυτόν. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε υπέροχα.